Και η τελευταία θεία λειτουργία πριν από τη μάχη και το ολοκαύτωμα. Η τελευταία θεία λειτουργία στη Μονή Αρκαδίου πριν το ολοκαύτωμα της Μονής έγινε 6 Νοεμβρίου. 6 Νοεμβρίου όλοι οι πολιορκημένοι στη Μονή Αρκαδίου συνάχθηκαν στο καθολικό της Μονής και προεξάρχοντος του ηγουμένου Γαβριήλ Μαρινάκη τελέστηκε η θεία λειτουργία. Κοινώνησαν όλοι και μετά αποφασίστηκε ότι όποιος επιθυμεί μπορεί να παραδοθεί ή όποιοι θέλουν θα συνεχίσουν να αγωνιστούν για την Μονή Αρκαδίου. Τότε όλοι αποφάσισαν ότι θα υπερασπιστούν η Μονή Αρκαδίου από τους Οθωμανούς, όπου για 2 μερόνυχτα την πολιορκούσαν 12.000 τακτικός στρατός από όλη την Κρήτη. Μέχρι το αποκορύφωμα της μάχης, όπου ήταν το ολοκαύτωμα της Μονής, στις 7 Νοεμβρίου. Από αυτή την καταστροφή διασώθηκαν 114 άτομα, όπου πιάστηκαν εχμάλωτοι, άλλοι ήταν κρυμμένοι στα κελιά όπου είχαν παραμείνει, άλλοι ήταν τραυματισμένοι, όλους τους πήρε ο Οθωμανικός στρατός και τους οδήγησε στο Ρέθυμνο, στον Μητροπολιτικό Ναό το σημερινό, όπου ήταν φυλακές. Μετά, από λίγες ημέρες, τους απελευθέρωσε. Μέσα στους εχμαλώτους ήταν και ένα κορίτσι 2 ετών, όπου σώθηκε από το ολοκαύτωμα της Μονής με την έκρηξη, βρέθηκε μακριά στα χωράφια όταν πλέον ένας Τούρκος στρατιώτης άκουσε τα κλάματα, συνέλεξε και το παιδί και το κατέβασε στο Ρέθυμνο. Το όνομά της είναι Ελένη Σφαγιανάκη, όπου μέσα στους εχμαλώτους ήταν ο πατέρας της, το παραδώσαν στον πατέρα της και από τότε μαζί με τις μαρτυρίες του πατέρα της και των υπολείπων εχμαλώτων έχουμε τις περισσότερες πληροφορίες της Μονής Αρκαδίου όσο αφορά το τι διαδραματίστηκε εκείνη την ιστορική ημέρα. Βρισκόμαστε στο καθολικό της Μονής Αρκαδίου, όπου την ημέρα του ολοκαυτώματος το καθολικό καταστράφηκε ολοσχερός, κάηκε, όμως μέσα από αυτή την καταστροφή σώθηκε η ιστορική εικόνα της Αναστάσεως, όπου βρισκόταν στην κορυφή του τέμπλου της Μονής Αρκαδίου. Μπαίνοντας οι Οθωμανοί μέσα στο μοναστήρι, παρόλο που είχε καταστραφεί ο ναός και είχε καεί, η βαρβαρότητά τους δεν σταμάτησε, αλλά ακόμα και κάποιοι αγωνιστές όπου ήταν τραυματισμένοι ή δεν είχαν ακόμα κοιμηθεί, πήγαν και τους σφαγίαζαν όπου έβρισκαν. Έτσι λοιπόν και πάνω στην εικόνα της Αναστάσεως του Κυρίου μας, σφαγιάστηκαν πάρα πολλοί μάρτυρες από τον αγώνα του ολοκαυτώματος της Μονής Αρκαδίου. Χαρακτηριστικά μπορούμε να διακρίνουμε ψηλά στο μέτωπο του Χριστού ότι υπάρχουν κοιλίδες από αίμα των μαρτύρων ακόμα και έτσι μπορούμε να καταλάβουμε τη βαρβαρότητα όπου είχαν οι Οθωμανοί μπαίνοντας μέσα στη Μονή Αρκαδίου και όσοι είχαν γλιτώσει δεν κατάφεραν να φύγουν μέσα από το μοναστήρι.